Λοιπόν, είναι το πρώτο βίντεο που κάνω και δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, γεια σας. Ακούστε, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Αυτό το βίντεο τώρα το έχω βιντεοσκοπήσει από πριν και τώρα κάνω το ηχογραφώ. Οπότε, αν θέλετε κάντε like και subscribe. Τώρα εδώ πέρα σκέφτομαι ότι θέλω λίγο να εξασκήσω λίγο το Mortis, γιατί είμαι τρας, απολύτως τρας. Και τέλος πάντων, οκ, ωραία. Αυτό. Τελικά έκανα λάθος. Μπήκαμε λίγο knockout με τη Max επειδή πριν μου λάγκαρε το game, οπότε πάμε να δούμε λίγο πώς είναι και μετά θα παίξω με Leon. Γιατί θέλω να τον ανεβάσω rank, αλλά θα δείτε τι θα γίνει. Αντί να τον ανεβάσω rank, αφήστε το καλύτερα. Τέλος πάντων. Δείτε το βίντεο και θα μιλήσω σε λίγο. Εδώ σκοτώνουμε Edgar, μια χαρά, GG. Τώρα τι κάνω. Δεν θυμάμαι. Τώρα μου έχουν έρθει 2 βίανα και νομίζω πεθαίνω, ναι, σωστά. Και τώρα κοιτάω το team μου να πολεμάει, να προσπαθεί να νικήσει. Τώρα πάει ο Edgar. Μπράβο Edgar, σκοτώνεται ο Edgar. Και μετά θα χάσει ο Colt. Οπότε θα το κόψω λίγο το βίντεο, επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλο, το ξέρω. Όπως βλέπετε βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, οπότε πέθανε. Το σταμάτησα λίγο το βίντεο. Ωραία, πάμε. Τώρα και καλά πάω να πάω emote, αλλά δεν θέλω γιατί δεν μ' αρέσει να βάζω emotes, αλλά δεν είναι, δεν ξέρω. Ναι, καλησπέρα. Το σπαστικό με τον Edgar είναι ότι πάει πάνω τους. Δεν κόβει, νομίζω ότι θα το καταφέρει. Γι' αυτό μου σπάνε οι Edgar τα νεύρα. Κοιτάξτε, ρε φίλε, δεν κάνουν τίποτα. Καλά, εντάξει, χάσαμε σε αυτό το γύρο. Αλλά καταλάβαμε ότι δεν έχουμε lag. Οπότε συνεχίζουμε στο επόμενο. Ωραία. Ακούστε, επειδή τώρα το κατάλαβα, αυτό το βίντεο θα βγει 20 λεπτά, οπότε δεν θέλω να το κάνω τόσο μεγάλο. Θα δείχνω κάποια σημεία, όχι όλα. Οπότε με αυτό. Τέλος πάντων. Κοιτάξτε τώρα. Προσπαθώ να πάω Λέον. Τον πετυχαίνω μια φορά, από ό,τι θυμάμαι. Ναι, καλά λέω. Ο Μέγα Μόρτις θα μας ξεσκίσει όλους. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνει. Κοιτάξτε, double kill. Όχι. Εγώ θα ζήσω. Ωραία. Εντάξει, τώρα πέθανε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι σίγουρο. Εντάξει, τώρα σιγά. Σιγά που θα το παλέψω. Ναι, βέβαια. Και dislike ο Μόρτις. Ρε φίλε, το μισό το dislike. Τι στο καλό. Πάω τώρα εδώ. Και με σκοτώνει ο Μόρτις ο σπαστικός. Όμως κάνει... Έλα ρε Σέρτζ. Εκείνο το σημείο ρέιτζαρα full. Επειδή ο Σέρτζ δεν μπορούσε να τους σκοτώσει και τους δύο. Αλλά το έχασε. Τέλος πάντων. Έλα ρε φίλε. Ξανά πήγε να σκοτώσει τον Λέον. 2 hits ήτανε. Τέλος πάντων. Τώρα εδώ πέρα. Ωραίο. Ωραία απέκρουση από τον τέτοιον. Από τον Σέρτζ. Και τώρα θα πεθάνει συλλογικά. Τώρα θα πεθάνει. Εδώ. Πήγαινε. Τώρα πεθάνει. 3, 2, 1. Είναι για λίγο να νικήσει. Τέλος πάντων. Τώρα θα το κόψω αυτό το play γιατί απλά είναι χάσιμο χρόνου. Οπότε το βλέπετε και μόνοι σας. Το έκοψα. Τώρα πάω να βάλω λίγο dog. Τέλος πάντων, είμαι τεράστιο, το ξέρω.
Όποιος μπορεί να με βοηθήσει λίγο να πάω να ανεβάσω λίγο τον Λέον. Γιατί όλη την ώρα μπαίνω με τραστή μου. Ωραία, ένα τελευταίο μάτσο, οκ. Οπότε πάμε. Τώρα δεν θα μιλάω πάρα πολύ γιατί έχω βαρεθεί να μιλάω. Μπρε. Α, παιδιά, τώρα που το θυμήθηκα, θα φτιάξουμε ένα καινούριο κανάλι με τον John the Gamer και άλλα 2 παιδιά. Και αν θέλετε μπορείτε να μπείτε. Και νομίζω δεν ξέρω ακόμα πώς θα το λένε, αλλά θα είναι ωραίο, θα είναι για 4 ή 5 άτομα. Οπότε, όχι, νομίζω άλλα 3 παιδιά θα είναι, άλλα 5 τέλος πάντων, 6 πόσο θα είναι. Οπότε, αν θέλετε κι εσείς, μπορείτε να υποστήριξετε το κανάλι. Αυτό. Και του John the Gamer και όλους. Εδώ το μισό το team, όπως βλέπετε πάντα. Φυσικά πρώτη φορά είναι, αλλά τέλος πάντων. Όπα, ξεκίνησε καινούριο μάτς. Ή όχι. Όπα, ναι. Ξεκίνησε καινούριο μάτς, δεν πειράζει. Ωραία. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Μην κάνετε. Όχι. Θα γίνω σαν τους άλλους. Αυτό. Αντίο, bye!